και ένα καιρό ζούσε ένα κοριτσάκι. Το φωνάζανε κοκκινοσκουφίτσα επειδή φορούσε πάντα ένα κόκκινο σκουφό και μία κόκκινη κάπα. Η γιαγιά της είχε αρρωστήσει και η μαμά της έφτιαξε κουλουράκια να της τα πάρει. Στο δρόμο συνάντησε το Λύκο. Τι κρατάς μες στο βαλιτσάκι σου, είπε ο Λύκος. Κουλουράκια για τη γιαγιά μου. Αφαιθώ έξυπνα θα φάω και το κοριτσάκι για τη γιαγιά. Ο Λύκος έφτασε πρώτος, έκανε μια καψιά τη γιαγιά. Η κοκκινοσκουφίτσα έβαλε τις φωνές, την άκουσε ο μπαμπάς, έκοψε στα δύο την κοιλιά του Λύκου. Και η γιαγιά και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλά.